Και παρακαλώ να προσέλθει ο κύριος Ανδρέας Φαρμακόρης, εκπαιδευτικός, ως πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Περιβαλλοντικού Ομίλου Σαλαμίνας, Περιβός, για θέμα της τεράστιας προβλεπόμενης επέκτασης των ιχθυοκαλλιεργειών στο νησί της Σαλαμίνας. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στη Σαλαμίνα. Στον χρόνο που μας διαθέσατε, θα προσπαθήσουμε και σας ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό, θα προσπαθήσουμε να σας μεταφέρουμε ένα πολύ σημαντικό ζήτημα για μας εδώ στη Σαλαμίνα. Την τεράστια μελλοντική επέκταση των ιχθυοκαλλιεργειών στο νησί μας. Η Σαλαμίνα είναι ήδη περικυκλωμένη από πάρα πολλές οχλούσες δραστηριότητες, ναυπηγεία, στο πέραμα, στην Ελευσίνα, ακόμα και στον ιστορικό και αρχαιολογικό χώρο της ναυμαχίας της Σαλαμίνας, σε ζώνες χαρακτηρισμένες ως ζώνη Α και ζώνη Β. Ζώνη Α είναι η Ακρόπολη. Λιμάνια, Πειραιάς Δραπετσόνα, βιολογικός καθαρισμός στην Ψιτάλια, γυροβόλιο πλοίων, σταθμός υγροποιημένου φυσικού αερίου στη Ρεβιθούσα, δηληστήρια, ιχθυοκαλλιέργειες. Σαν να μην ήταν όλα αυτά αρκετά, η Σαλαμίνα επιλέχθηκε μαζί με τα διαπόρια νησιά για τη δημιουργία περιοχής οργανωμένης ανάπτυξης ιχθυοκαλλιεργειών, υδατοκαλλιεργειών, ΠΟΑΗ δηλαδή. Παρά την αντίδραση της Δημοτικής Αρχής, συλλόγων και κατοίκων που ζητούσαν να κηρυχθεί ως περιοχή κορεσμένη από ιχθυοκαλλιέργειες. Στα πλαίσια της ΠΟΑΗ, η Στρατηγική Μελέτη Περιβαλλοντικών Επιπτώσεων, ΙΣΜΠΕ, προβλέπει για τη Σαλαμίνα και τα διαπόρια νησιά τον 25πλασιασμό των ιχθυοκαλλιεργειών. Από το 186 στρέμματα που αυτή τη στιγμή υπάρχουν στα 4.632. Οι επιπτώσεις για τη Σαλαμίνα από τη δημιουργία της ΠΟΑΗ θα είναι πάρα πολλές. Το ήδη επιβαρημένο θαλάσσιο οικοσύστημα της περιοχής θα επιβαρυνθεί ακόμη περισσότερο. Η πρόσβαση των κατοίκων και των παραθεριστών ουσιαστικά θα ακυρωθεί στη δυτική και νοτιοδυτική πλευρά του νησιού. Θα παρουσιαστούν το πιθανότερο προβλήματα μόλυνσης ακόμα και μέσα στον κόλπο της Σαλαμίνας, όπου ζουν οι περισσότεροι κάτοικοι, καθώς προβλέπονται ιχθυοκαλλιέργειες και στις δύο πλευρές της ήδη στενής εισόδους του. Το δάσος των Κανακίων, ένα από τα ελάχιστα αναπομείναντα δάση της Αττικής, θα κινδυνεύσει, καθώς η μεγαλύτερη περιοχή στην οποία πρόκειται να αναπτυχθούν ιχθυοκαλλιέργειες έχει πρόσβαση μόνο μέσα από αυτό το δάσος και μάλιστα μέσα από δασικούς δρόμους. Η κίνηση μεγάλου πλήθους βαρέων οχημάτων από και προς μονάδες θα αυξήσει τον κίνδυνο πρόκλησης ακούσιας πυρκαγιάς, ικανής όμως να καταστρέψει το πανέμορφο δάσος μας σε μια εποχή που το έχουμε ανάγκη περισσότερο από ποτέ. Θα θέλαμε να ζητήσουμε τη βοήθειά σας. Στο δίκαιο θεωρούμε έτοιμά μας να χαρακτηριστεί η Σαλαμίνα κορεσμένη από μονάδες ιχθυοκαλλιεργειών, έστω και στην ίστατη στιγμή, και να μην υπογραφεί το προειδικό διάταγμα που αναμένεται σύντομα, μετατρέποντας τη θάλασσά μας σε ένα πελώριο βιομηχανικό πάρκο. Αίτημα το οποίο είχε εκφράσει άλλωστε ομόφωνα και η Δημοτική Επιτροπή Διαβούλευσης από τις 21 Δευτέρου του 2020. Κλείνοντας, και αφού σας ευχαριστήσω ακόμη μια φορά για τη δυνατότητα που μας δώσατε σήμερα να σας ενημερώσουμε για ένα τόσο σημαντικό όσο και επίγον θέμα για τη Σαλαμίνα μας, καθώς ο χρόνος για αντίδραση που έχουμε είναι πάρα πολύ λίγος, θα θέλαμε να σας προσκαλέσουμε στην ημερίδα που διοργανώνουμε σε αυτόν εδώ το χώρο στις 23 Ιουνίου στις 11 το πρωί για το ζήτημα που σας προανέφερα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Φαρμακόρη.